Ένα πρίξιμο μπορεί να εμφανιστεί σε οποιοδήποτε σημείο του σώματος, αλλά επηρεάζει κυρίως τα πόδια, τους αστραγάλους και τις γάμπες, καθώς αυτά σηκώνουν το βάρος του σώματος όλη την ημέρα. Η συνεχής καταπώνηση μπορεί να προκαλέσει βλάβη σε μικρά αιμοφόρα αγγεία, τα τριχοειδή, στα κάτω άκρα. Όταν αυτά αρχίζουν να διαρρέουν υγρό, ο περιβάλλον ιστός το απορροφά, οδηγώντας σε πρίξιμο, πόνο και ευαισθησία στην αφή. Πριν συνεχίσουμε, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Συχνές αιτίες πριξίματος στα κάτω άκρα. Παρατεταμένη ορθοστασία ή καθιστική στάση. Υπερβολική πρόσληψη νατρίου. Υπερβολικό σωματικό βάρος. Εγκυμοσύνη. Τραυματισμό στο πόδι όπως διάστερμα, θλάση ή πενοντίτιδα του αχιλλείου. Θρόμβωση αίματος, τσίμπημα ή δάγκωμα από έντομο, λίμωξη, προβλήματα στους νεφρούς, το ύπαρ ή την καρδιά, απώλεια πρωτεΐνης, βαθιά φλεβική θρόμβωση, υποθυρεοειδισμός, παρενέργειες από ορισμένα φάρμακα όπως αντιυπερτασικά, αντισυλληπτικά, ορμονοθεραπεία, αντικαταθλιπτικά και στεροειδή. Σε ασθενείς που μπορούν να περπατήσουν και δεν είναι κατάκητοι, το είδημα εμφανίζεται στα πόδια και στις κνήμες. Φυσικές θεραπείες για πρισμένα πόδια. Η κατακράτηση υγρών στους αστραγάλους και τα πόδια μπορεί συχνά να αντιμετωπιστεί με απλές μεθόδους στο σπίτι. Στη συνέχεια στο βίντεο θα βρείτε χρήσιμες συμβουλές και φυσικές λύσεις που βοηθούν στην ανακούφιση του περιφερικού ειδήματος χωρίς την ανάγκη φαρμακευτικής αγωγής. 1. Ποδόλουτρο με άλατα Epsom. Τα άλατα Epsom είναι ένα ισχυρό αντιφλεγμονώδες που μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του πριξίματος στα πόδια και να αποτρέψει τον πόνο. Ενισχύουν την κυκλοφορία του αίματος κάτω από το δέρμα, βοηθώντας στην καλύτερη λεμφική αποστράγγιση και μειώνοντας έτσι την κατακράτηση υγρών. Οδηγίες. Γεμίστε μια μεγάλη λεκάνη ή κουβά με ζεστό νερό, προσθέστε μισό φλιτζάνι άλατα Epsom και βυθίστε τα πόδια σας για 15 λεπτά. Επαναλάβετε τακτικά μέχρι να φύγει τελείως το πρίξιμο. Προσθέστε ένα φλιτζάνι άλατα Epsom σε μια γεμάτη μπανιέρα με χλιαρό νερό και χαλαρώστε εκεί για 10-15 λεπτά. Για επιπλέον χαλάρωση μπορείτε να προσθέσετε λίγες σταγόνες αιθέριων ελαίων όπως λεβάντα, δεντρολίβανο ή μέντα. 2. Μασάζ λεμφικής αποστράγγισης. Το μασάζ λεμφικής αποστράγγισης περιλαμβάνει τη χρήση των χεριών ή ενός εργαλείου για την ενίσχυση της ροής των λεμφικών υγρών σε συγκεκριμένες περιοχές. Η τοπική διέγερση ανοίγει τα υποκείμενα λεμφικά αγγεία, βοηθώντας στην απομάκρυνση των περιττών υγρών και κατά συνέπεια στην ανακούφιση από το πρίξιμο. Υπάρχουν διάφορες τεχνικές μασάζ λεμφικής αποστράγγισης που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όπως η μονόδρομη άντληση, οι μακριές κινήσεις και το ζύμωμα. 3. Πρωτόκολλο RICE, ακρονίμιο των λέξεων Rest, Ice, Compression and Elevation. Οποιοσδήποτε τραυματισμός σε ένα σημείο του σώματος προκαλεί φλεγμονή η οποία εκδηλώνεται με πόνο και πρίξιμο. Τα υποκείμενα αιμοφόρα αγγεία μπορεί να υποστούν βλάβη από το τραύμα και να διαρρεύσουν αίμα στον γύρο ιστό προκαλώντας μελανιές. Επιπλέον, το ανοσοποιητικό σύστημα στέλνει λευκά αιμοσφαίρια και ουσίες που ενισχύουν τη φλεγμονή στο σημείο της βλάβης ως φυσική αντίδραση. Η συσσόρευση αυτών των υγρών οδηγεί σε πρίξιμο και ευαισθησία στην περιοχή. Μία από τις πιο αποτελεσματικές πρώτες θεραπείες για τη μείωση του πριξίματος μετά από τραυματισμό, συμπεριλαμβανομένων τραυματισμών στα πόδια, είναι το πρωτόκολλο RICE. Περιλαμβάνει τα εξής βήματα. Βήμα πρώτο. Ανάπαυση. Rest. Αν τραυματίσεις το πόδι ή τον αστράγαλό σου, περιόρισε την κίνηση για τις πρώτες μέρες ώστε να αποφύγεις περαιτέρω επιβάρυνση. Βήμα δεύτερο. Πάγος. Ice. Η εφαρμογή πάγος στην τραυματισμένη περιοχή μειώνει τη ροή του αίματος και καταπραίνει τις νευρικές απολύξεις, ανακουφίζοντας από τον πόνο και το πρίξιμο άμεσα. Ωστόσο, το αποτέλεσμα είναι προσωρινό, γι' αυτό είναι καλό να επαναλαμβάνεις την εφαρμογή αρκετές φορές μέσα στην ημέρα ως εξής. Τύλιξε μερικά παγάκια σε ένα καθαρό πανί και εφάρμοσέ το στο τραύμα για έως 20 λεπτά. Περίμενε 40 λεπτά πριν το ξαναεφαρμόσεις. Βήμα τρίτο. Συμπίεση. Compression. Η εφαρμογή ενός ελαστικού επιθέσμου στο τραυματισμένο πόδι περιορίζει τη διαρροή αίματος και υγρών από τα κατεστραμμένα τριχοειδή αγγεία, μειώνοντας έτσι το πρίξιμο. Βήμα τέταρτο. Ανύψωση. Elevation. Για να περιορίσεις το πρίξιμο, σήκωσε το πόδι
ελαφρώς πάνω από το επίπεδο της καρδιάς. Όταν τα πόδια είναι ψηλότερα από την καρδιά, η βαρύτητα βοηθά στη φυσική αποστράγγιση των περιττών υγρών, μειώνοντας το είδημα. Πώς να το κάνεις? Βάλε το πόδι σου πάνω σε μια υπερυψωμένη επιφάνεια όταν ξεκουράζεσαι. Τοποθέτησε ένα μαξιλάρι κάτω από τα πόδια σου ενώ κοιμάσαι. 4. Πικραλίδα. Η πικραλίδα είναι πλούσια σε πολυφενόλες, φλαβονοειδή και κάλιο, συστατικά με αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση του πριξίματος στα πόδια. Επιπλέον, αυτό το φαρμακευτικό βότανο λειτουργεί ως φυσικό διουρητικό, αυξάνοντας τη διούρηση και απομακρύνοντας τα περιττά υγρά από τον οργανισμό, συμπεριλαμβανομένων των κάτω άκρων. Φτιάξε τσάι πικραλίδας, προσθέτοντας το βότανο σε νερό που βράζει και άφησέ το να εκχυλιστεί για 5 λεπτά. Πιες το τσάι όσο είναι ακόμη ζεστό. Κατανάλωσε 1 με 2 φλιτζάνια την ημέρα μέχρι να νιώσεις ανακούφιση από το είδημα στα πόδια. Περισσότερα για την πικραλίδα μπορείς να δεις σε αναλυτικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι μας. Οι σχετικοί σύνδεσμοι βρίσκονται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. 5. Μείωσε το αλάτι στη διατροφή. Το σώμα σου πρέπει να διατηρεί μια ισορροπία μεταξύ των επιπέδων νατρίου και νερού για τη σωστή λειτουργία του. Η υπερβολική κατανάλωση αλατιού στη διατροφή μπορεί να διαταράξει αυτήν την ισορροπία και να οθήσει τον οργανισμό να συγκρατήσει περισσότερο νερό στους ιστούς ώστε να επιτύχει ένα υγιές επίπεδο. Όμως, αυτή η κατακράτηση υγρών οδηγεί σε φούσκωμα και πρίξιμο. Γι' αυτό, τα άτομα που ήδη πάσχουν από είδημα στα πόδια συνιστάται ιδιαίτερα να μειώσουν την πρόσληψη αλατιών. 6. Σωστή πρόσληψη νερού. Το νερό είναι απαραίτητο για την εκτέλεση πολλών ζωτικών λειτουργιών στο σώμα, ακόμα και σε επίπεδο κυτάρων. Η ανεπαρκής πρόσληψη νερού σε τακτική βάση μπορεί να οδηγήσει σε αφυδάτωση. Ως αποτέλεσμα, το σώμα αρχίζει να αποθηκεύει νερό στους ιστούς για να καλύψει τις φυσιολογικές του ανάγκες. Η συσσόρευση υγρών στους ιστούς μπορεί ακούσια να προκαλέσει πρίξιμο. Γι' αυτό είναι σημαντικό να καταναλώνετε τουλάχιστον 7 με 8 ποτήρια νερό καθημερινά, ώστε να αποτρέψετε την υπερβολική κατακράτηση υγρών στο σώμα. Τα άτομα που ήδη υποφέρουν από πρίξιμο στα πόδια λόγω ειδήματος μπορούν να εξετάσουν την πιθανότητα να αυξήσουν την πρόσληψη νερού για να μειώσουν τη φλεγμονή. 7. Κατανάλωση άφθονο κάλιο. Το κάλιο παίζει κρίσιμο ρόλο στη διατήρηση της σωστής ισορροπίας των ηλεκτρολιτών στο σώμα. Αντισταθμίζει την επίδραση του νατρίου, εμποδίζοντας την κατακράτηση νερού στους ιστούς. Επιπλέον, δρά ως διουρητικό, αυξάνοντας τη ροή των ούρων, κάτι που βοηθά στην απομάκρυνση της περίσσιας υγρών από τον οργανισμό. Και οι δύο αυτοί μηχανισμοί συμβάλλουν στη μείωση του πριξίματος στα πόδια. Πρόσθεσε περισσότερα τρόφιμα πλούσια σε κάλιο στην καθημερινή σου διατροφή, όπως σίκα, αβοκάντο, ραβέντι, αγκινάρες, ακτινίδιο, μαρούλι, παπάγια, μαϊντανό, μπανάνα, σπανάκι, μελάσα blackstrap, φρέσκα κρεμμύδια, σέλινο, λάχανο, άνηθο και ρόκα. 8. Εξασφάλισε επαρκή επίπεδα μαγνησίου. Η έλλειψη μαγνησίου μπορεί να προκαλέσει κατακράτηση υγρών στο σώμα και πρίξιμο στα πόδια. Γι' αυτό έλεγξε τα επίπεδα μαγνησίου σου, ώστε να βεβαιωθείς ότι βρίσκονται εντός του φυσιολογικού εύρους. Αν έχεις ανεπάρκεια, να συμβουλευτείς τον γιατρό σου σχετικά με τη λήψη συμπληρώματος μαγνησίου. Μπορείς να αυξήσεις φυσικά τα επίπεδα μαγνησίου σου, καταναλώνοντας τροφές πλούσιες σε αυτό το στρεπτικό στοιχείο, όπως σκούρα φυλλώδη λαχανικά, ξηρούς καρπούς και μαύρη σοκολάτα. 9. Φόρεσε κάλτσες συμπίεσης. Οι κάλτσες συμπίεσης έχουν σχεδιαστεί για να ασκούν πίεση στα κάτω άκρα, ώστε να απομακρύνουν το υγρό που έχει συσσωρευτεί στους υποκείμενους ιστούς και να το επαναφέρουν στην κυκλοφορία μέσω του αίματος. Το επιπλέον υγρό είτε απορροφάται ξανά από το σώμα, είτε αποβάλλεται μέσω των ούρων. Προσαρμόζονται άνετα γύρω από τα πόδια και τα κάτω άκρα, αλλά δεν πρέπει να είναι υπερβολικά σφιχτές, καθώς αυτό θα μπορούσε να επιδεινώσει το πρίξιμο. Εάν έχεις μέτριο ή σοβαρό είδημα, είναι σημαντικό να συμβουλευτείς τον γιατρό σου πριν επιλέξεις κάλτσες συμπίεσης ώστε να σου συστήσει το κατάλληλο είδος. 10. Μασάζ με εθέριο έλαιο grapefruit. Το εθέριο έλαιο grapefruit είναι γνωστό για τις ισχυρές αντιφλεγμονώδεις ιδιότητές του που μπορούν να βοηθήσουν στην ανακούφιση από το πρίξιμο στα πόδια. Ανάμειξε λίγες σταγόνες εθέριο έλαιο grapefruit με ένα έλαιο βάσης όπως αμυγδαλέλαιο ή λάδι καρύδας και κάνε μασάζ στα πόδια σου για μερικά λεπτά. Πρόσθεσε λίγες σταγόνες εθέριο ελαίου grapefruit σε μια λεκάνη με ζεστό νερό και βύθισε τα πόδια σου. Ρίξε λίγες σταγόνες εθέριο ελαίου grapefruit στο χλιαρό νερό της μπανιέρας σου για μια χαλαρωτική εμπειρία. 11. Ποδόλουτρο με τόνικ. Το να μουλιάσεις τα πρισμένα σου πόδια σε μια λεκάνη γεμάτη με κρύο ή χλιαρό τόνικ για μισή ώρα ή περισσότερο μπορεί να προσφέρει γρήγορη ανακούφιση.
Πότε να επισκεφθείς έναν γιατρό. Το πρίξιμο στα πόδια απαιτεί ιατρική φροντίδα εάν εμφανίζεις τα παρακάτω σημάδια, συμπτώματα και καταστάσεις. Πυρετός, πόνο στο πόδι που επιδεινώνεται, πρίξιμο που εξαπλώνεται σε άλλα μέρη του σώματος, πρίξιμο που επιμένει παρά τη θεραπεία στο σπίτι, ξαφνική εμφάνιση πρίξιματος στα πόδια, δύσπνοια, ιστορικό καρδιακής πάθησης ή μη φυσιολογική καρδιολογική εξέταση, παθήσεις του ύπατος, μονόπλευρο πρίξιμο του ποδιού με ευαισθησία, ιστορικό διαβήτη ή υπέρτασης. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε.